δεν υπάρχει καμία, κατά κάποιο τρόπο, αντίθεση ανάμεσα στην μοντέρνα ιατρική και στην Αγιουρβέδα, τουλάχιστον στον τρόπο που εγώ βλέπω αυτά τα δύο συστήματα. Είναι απλώς θέμα σωστής χρήσης των όρων της. Μερικές φορές δίνω ένα παράδειγμα ότι κουνάω το χέρι μου και από τη μοντέρνα ιατρική μπορεί να πει κανείς ότι είναι η ακετιλχολίνη που δράσει τις νευρομυϊκές συνάψεις και έτσι κινούνται το μυϊκό σύστημα. Βγαίνει από το βραχιόνιο πλέγμα και αυτό σημαίνει βγαίνει από τον, αν κουνάω το δεξί μου χέρι, από τον αριστερό βραγματικό λοβό, όπου είναι μια ουσία που λέγεται ντοπαμίνη. Και γίνεται αυτό γιατί καθώς θέλω να εκφραστώ, ο prefrontal lobe, ο μετωπιός λοβός εδώ πέρα, εκφράζει την επιθυμία μου για να επικοινωνήσω μαζί σας με μια κίνηση. Και όσον αφορά τη μοντέρνα ιατρική, αν πει κανείς κίνηση, θα πεις ντοπαμίνη, ακετιλχολίνη, βρεγματικός λοβός, βραχιόνιο πλέγμα, νευρομυϊκές συνάψεις, καρπιαίος σωλήνας, κίνηση. Πού είναι το βάτα? Τι είναι το βάτα? Πού είναι η θέση του βάτα στη μοντέρνα ιατρική? Στη μοντέρνα ιατρική λέμε ότι ο νευρικός ιστός έχει μια ιδιότητα που την ονομάζουμε αυτοματισμό, που σημαίνει ότι από μόνος του κάθε λίγα μικροδευτερόλεπτα κάνει ένα μπλιπ ηλεκτρικό και έτσι ξεκινάνε όλες αυτές οι ροές νευρομεταβαστών. Οπότε θα έλεγα ότι ο αυτοματισμός είναι ο ορισμός της ενέργειας βάτα. Κινητική είναι που είναι από μόνη της. Η πίτα, η μεταβολική ενέργεια πάλι, δεν είναι ότι πώς ψάχνεις τη χολυστερίνη, λες έχω χολυστερίνη 200. Δεν μπορείς να βρεις ότι έχω πίτα 38, δεν υπάρχει ένα νούμερο, γιατί οι ενέργειες συνέχεια αλλάζουν. Αλλά είναι το σύνολο της ικανότητας που έχει το σώμα μας να αλληλεπιδρά, να πηγαίνει η θηροορμόνη στα κύτταρα και να επιταχύνει το μεταβολισμό, να χάνεις βάρος, να ζεσταίνεσαι ή να πηγαίνουν τα ιστρογόνα το FSH στις οθήκες και να φτιάχνει ένα οάριο ή να πηγαίνει η προγεστερόνη και να φτιάχνει το ενδομήτριο. Και έτσι μεταβολική ενέργεια είναι η ικανότητα των ουσιών μέσα μου να αλληλεπιδρούν χημικά και να κάνουν καινούρια πράγματα. Αυτό είναι το πίτα, δεν είναι κάτι που είναι απλά στο Βρετανικό Μουσείο. Και το κάφα είναι η ικανότητα ενός συστήματος να παραμένει σε ισορροπία. Αυτό που λέμε ομοιοστασία. Ας πούμε, αν όλοι μας κάνουμε μια εξέταση αίματος σήμερα και είμαστε υγιείς, πρέπει το ζάχαρό μας, σε όλους μας, να κυμαίνεται από 70 μέχρι 110 mg per deciliter. Ό,τι και να έχουμε κάνει. Είτε έχουμε φάει, είτε δεν έχουμε φάει. Η ικανότητα του συστήματός μας να διατηρεί αυτή την ισορροπία είναι αυτό που λέμε ενέργεια κάφα. Είναι σαν μια μνήμη που έχει ο οργανισμός μου να θυμάται στο πάγκρεας ότι το ζάχαρό μου πρέπει να είναι σε μερικά όρια. Αν ανεβαίνει το ζάχαρο, βγάζει ινσουλίνη, πέφτει. Εάν πέφτει το ζάχαρο, κάνεις νεογλυκογέννηση, ανεβαίνει. Αυτό είναι το κάφα. Και έτσι δεν υπάρχει τίποτα αρχαίο. Απλά είναι άλλες λέξεις από μια άλλη παράδοση.